There once was a ship that put to sea, and the name of the ship was the Belly of Tea. The winds blew hard, her bow did down, oh blow me bully boys blow. Soon may the wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. Ναι, ωραίο το βίντεο, instagramικό. Όμως ας μάθουμε και κάτι από αυτό. Πηγαίνοντας για Αυστραλία, συναντήσαμε ένα κοπάδι δελφίνια, το οποίο βρήκε την ευκαιρία να παίξει με το πλοίο. Η μπάλα που βλέπουμε συχνά στην πλώρη μεγάλων πλοίων, γνωστή και ως βολβός της πλώρης, δεν είναι διακοσμητικό στοιχείο, αλλά η ύπαρξή της βασίζεται σε συγκεκριμένους φυσικούς νόμους της υδροδυναμικής και της μηχανικής των ρευστών. Ας δούμε συνοπτικά σε τι ωφελεί και μετά θα πάμε και στα δελφίνια. Ο βολβός δημιουργεί μια παρέμβαση στο κύμα πλώρης που σχηματίζεται καθώς το πλοίο διασχίζει το νερό. Αν σχεδιαστεί σωστά, το κύμα που προκαλεί ο βολβός αλληλεπιδρά καταστροφικά με το φυσικό κύμα της πλώρης, μειώνοντας την κυματική αντίσταση που είναι σημαντική σε υψηλές ταχύτητες. Λιγότερη αντίσταση σημαίνει ότι το πλοίο χρειάζεται λιγότερη ισχύ από τις μηχανές για να διατηρεί την ίδια ταχύτητα, άρα έχουμε και μειωμένη κατανάλωση καυσίμου. Η μορφή της μπάλας σχεδιάζεται έτσι ώστε να τροποποιεί τη ροή του νερού γύρω από την πλώρη του πλοίου, δημιουργώντας ένα πιο ομαλό προφίλ πίεσης κατά μήκος του κήτους. Αυτό μειώνει τη δημιουργία στροφύλων και αναταράξεων και συνεισφέρει στην περαιτέρω μείωση της αντίστασης. Τα δελφίνια συχνά κολυμπούν μπροστά από το βολβό πλώρης μεγάλων πλοίων γιατί εκμεταλλεύονται αυτά τα φυσικά φαινόμενα ροής που δημιουργούνται εκεί, και αυτό τους προσφέρει ευκολότερη και διασκεδαστική μετακίνηση. Το ρεύμα που δημιουργείται μπορεί να σηκώνει τα δελφίνια προς τα πάνω και μπροστά, επιτρέποντάς τους να γλιστρούν πάνω στο κύμα χωρίς να κολυμπούν ενεργά, όπως βλέπετε και στο βίντεο. Επίσης, να μην ξεχνάμε ότι τα δελφίνια είναι πολύ έξυπνα ζώα και παρουσιάζουν συμπεριφορά παιχνιδιού και περιέργειας και παίζουν με τα κύματα των πλοίων. Ως προς την ασφάλεια των δελφινιών, μπροστά από το βολβό πλώρης υπάρχει μια ζώνη αυξημένης πίεσης, αλλά με σχετικά σταθερή και προβλέψιμη ροή, κάτι το οποίο κάνει σχετικά ασφαλή την ύπαρξη των δελφινιών εκεί. Και τέλος, ας μην ξεχνάμε ότι τα δελφίνια είναι εξαιρετικοί κολυμβητές, με εξαιρετικά αντανακλαστικά και ηχοεντοπισμό και αποφεύγουν τους κινδύνους εγκαίρως. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go.